Γεια σε όλους! Είναι το νέο challenge «Τρώμε φαγητό ενός χρώματος». Τέλεια! Τα παιδιά θα δοκιμάζουν διάφορα φαγητά. Θα γίνει χαμός! Πάμε να δούμε! Ώρα για τον πρώτο γύρο. Η Μπρίτνη έχει ροζ φαγητό. Πήρε τσίχλα, είναι τόσο χαριτωμένο. Σίγουρα η τσίχλα είναι νόστιμη. Ο Τόμ έχει κίτρινο φαγητό. Θα πηγεί φάντα και ο Μπόμπι πράσινο. Έχει πράσινη καραμέλα. Θέλω να ξεκινήσω. Θα δοκιμάσω αυτή τη φάντα. Δεν την έχω πιει ποτέ. Δεν μπορώ να την ανοίξω γιατί είναι τόσο δύσκολο. Έλα, άνοιξε. Τόμ, είσαι δυνατός και δεν μπορείς να ανοίξεις ένα κουτάκι φάντα. Θα τα καταφέρω. Έσπασα το ανοιχτήρι. Πώς θα ανοίξω το κουτάκι, τι να κάνω? Κι αν έτσι. Τόμ, πάρε το παπούτσι μου. Μπορεί να σου ανοίξει το κουτάκι. Ωραία ιδέα, θα προσπαθήσω. Έτσι. Ναι. Συγγνώμη, Μπρίτνη. Βρύση! Εντάξει, sorry. Τώρα θα δοκιμάσω το αναψυκτικό. Δοκιμάζω. Νοστιμιά. Μου άρεσε. Sorry, αέρια βγαίνουν. Μπόμπι. Μπρίτνη. Όχι, εγώ συνεχίζω. Τι είναι αυτή η καραμέλα? Μυρίζει γλυκά. Ανοίγω. Είναι γλυφιτζούρι. Δοκιμάζω. Wow, τέλεια γεύση. Μου αρέσει αυτό το γλυφιτζούρι. Μπορώ και εγώ να δοκιμάσω? Τι? Εντάξει, θα δοκιμάσω την τσίχλα μου. Ανοίγω. Φαίνεται νόστιμη. Δοκιμάζω. Πολύ ωραία τσίχλα. Μου αρέσει. Τι είναι αυτό? Wow, αγάπη. Είναι ένα φιλί. Τι γλυκό. Μακάρι να με φιλούσε και εμένα ένας πρίγκιπας. Μπόμπι, τι κάνεις? Χάλασες τη ρομαντική στιγμή. Δεν είναι αστείο. Πώς θα σας εκδικηθώ? Τα ξέρω. Παίρνω το γάτι του box. Τώρα θα γελάσουμε. Στοχεύω το Μπόμπι. Αυτό είναι το φυλάκι της πριγκίπισσας Μπρίτνη. Τα είδες, Τόμ? Να ξέρεις πώς να γελάς μαζί μου. Είμαι καλά. Τι έγινε με τα χείλη σας? Τι έγινε? Wow, έγιναν πολύχρωμα. Τέλειο. Τόμ, έχεις κίτρινα χείλη. Ο πρώτος γύρος πήγε τέλεια. Τι πάει μετά? Η Μπρίτνη έχει αναψυκτικό. Σούπερ. Ο Τόμ έχει εκρηκτική καραμέλα. Θα γίνει χαμός. Και ο Μπόμπι έχει ρόφημα Skittles και ζελεδάκια σε ποτήρια. Τι νοστιμιά. Θέλω να είμαι πρώτος. Θα δοκιμάσω το ποτήρι. Είναι τόσο μαλακό και ωραίο. Όντως είναι ζελεδάκι. Δοκιμάζω. Wow, φανταστικό. Πολύ νόστιμο. Σούπερ. Τώρα θα βάλω το ρόφημα Skittles στα ποτήρια. Τέλεια. Σούπερ, σταματήστε. Δεν σας άφησα να το αγγίξετε. Είναι μόνο για μένα. Δοκιμάζω. Γλυκό. Ακριβώς ό,τι πρέπει. Τέλεια που μπορώ να τρώω ζελέ ενώ πίνω. Σούπερ. Τώρα πίνω το δεύτερο. Παιδιά, μη ζηλεύετε. Είναι απίστευτα νόστιμο. Και το ποτήρι είναι τέλειο. Νόστιμιά. Υπέροχο. Έλα, Μπρίτνη. Εντάξει. Πάμε. Ανοίγω το μπουκάλι. Και τώρα δοκιμάζω. Wow, λατρεύω τα ενεργειακά ποτά. Θα πιω όλο το μπουκάλι γρήγορα. Wow, τεράστια ενέργεια. Πρέπει να κάνω βόλτα αμέσως και να κάνω προπόνηση. Ναι. Έτοιμο. Τι άλλο να κάνω? Το ξέρω. Έλα εδώ, θα σε σηκώσω. Όχι, δεσποινής, κατεβάστε με. Τι ήταν αυτό? Είμαι κουρασμένη τώρα, ευχαριστώ. Η προπόνηση πήγε τέλεια. Δεν έχω δύναμη πια, Τόμ. Έλα, εγώ θα κοιμηθώ. Εντάξει, όπως λες. Θα δοκιμάσω την καραμέλα μου. Ανακατεύω.
Ρίχνω λίγη καραμέλα στο στόμα. Wow, ωραία έκρηξη. Μου αρέσει πολύ. Έχω μια ιδέα. Τι θα γινόταν αν έριχνα όλη την καραμέλα μαζί. Κάνεις λάθος, Τόμ. Πολύ νόστιμο. Μου σκάει όλο το στόμα. Βγάζω πυροτεχνήματα από το στόμα. Μπρίτνι, ξύπνα. Χρειάζομαι τη βοήθεια σου. Ο Τόμ χρειάζεται βοήθεια. Τι? Εντάξει, έχει πυροτεχνήματα στο στόμα. Ξέρω τι να κάνουμε. Ας του βάλουμε έναν κάδο σκουπιδιών στο κεφάλι. Μπας και βοηθήσει. Νομίζω το καταφέραμε. Πώς πάει ο Τόμ? Τι κάνεις, φίλε? Έχουμε πολύχρωμες μύτες. Όντως. Τι να κάνουμε? Μη στεναχωριέσαι. Μπόμπι, κάνε μαγεία να έρθουν καινούρια πράγματα. Πολύ ωραία, για να δούμε τι κατάφερε ο Μπόμπι. Η Μπρίτνι έχει οδοντόκρεμα και οδοντόβουρτσα. Περίεργο σετ. Ο Τόμ έχει μαλλί της γριάς και ο Μπόμπι ένα βαρέλι με τοξικά απόβλητα. Περίεργο. Ξεκινάμε με την Μπρίτνι. Εντάξει, δοκιμάζω. Εδώ έχω οδοντόκρεμα. Ανοίγω. Τώρα τη βάζω στην οδοντόβουρτσα. Wow, φαίνεται νόστιμη. Θα βουρτσίσω τα δόντια μου. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Τι είναι αυτή η κρέμα? Είναι τσίχλα. Τέλειο. Θα τη μασίσω αμέσως. Έτσι, μου αρέσει. Παιδιά, κοιτάξτε. Μπορώ να κάνω τεράστια φούσκα. Ναι, πολύ μεγάλη φούσκα στα μάτια. Τι να κάνουμε, το ξέρω. Θα σκάσω τη φούσκα της Μπρίτνι. Μπρίτνι, κόλλησε στον τοίχο σαν μύγα. Βοήθεια! Τώρα εσύ. Λοιπόν, για να δούμε. Ανοίγω. Έχει γλυκά. Θα τα βάλω όλα στο τραπέζι. Τόσα πολλά. Και όλα για μένα μόνο. Θα τα σπάσω σε ψυχουλγά. Σπάω με το σφυρί. Τέλεια. Και τώρα δοκιμάζω. Φαίνεται ωραίο. Λίγο δοκιμάζω τι λέει. Πολύ ξινό. Τρελό. Θα το τρώω λίγο. Παιδιά, έχω κράμπα σε όλο μου το πρόσωπο. Και εμείς θα ξεκουραστούμε. Θα κοιμηθούμε. Sorry, Tom. Μπόμπι, φάε πιο γρήγορα. Αμέσως, έλα. Ξινό, παιδιά, το πρόσωπό μου. Τέλεια. Τουλάχιστον ο Μπόμπι τα έφαγε όλα. Τώρα ο Τόμ. Πάμε. Πείνασα όσο περιμέναμε. Θα δοκιμάσω το μαλλί της γριάς. Νόστιμο. Έχω μια ωραία ιδέα. Θα διαλύσω το μαλλί της γριάς στο νερό. Wow, τι ωραίο. Άλλη φάση τώρα. Θα το πιω. Δοκιμάζω. Νόστιμο. Βγήκε ένα ωραίο ρόφημα με γεύση μαλλί της γριάς. Σούπερ. Τα αυτιά μου έγιναν κίτρινα. Όχι, και τα δικά μου έγιναν ροζ. Και του Μπόμπι. Τα δικά μου έγιναν πράσινα. Τόσο αστείο, μου αρέσει πολύ. Σας πάει. Τώρα κλείστε τα μάτια σας. Να τα καινούρια σας γλυκά. Αυτή τη φορά η Μπρίτνι έχει κραγιόν. Πρέπει να είναι γλυκό. Ο Τόμ έχει ένα τεράστιο ζολιδάκι αρκουδάκι και ο Μπόμπι έχει πράσινη τούρτα. Κοιτάξτε, μας χτυπάει ο μετεωρίτης. Τσίμπησαν. Θα ξεκινήσω πρώτος. Δοκιμάζω αυτό το αρκουδάκι ζολιδάκι. Είναι τεράστιο. Θα το κόψω λίγο. Πρώτα το κεφάλι. Κόβω. Τόμ, είσαι σκληρός. Είναι τόσο γλυκούλης ο αρκούδος. Έτσι είναι πιο εύκολο να το δοκιμάσω. Η γεύση είναι πάρα πολύ ωραία. Το ζελέ είναι τέλειο. Μου αρέσει. Θα τα φάω όλα γρήγορα. Ναι, σούπερ. Μπρίτνι, αν θες συνέχισε. Εγώ τελείωσα. Θέλω.
Για να δούμε τι είναι αυτό το κραγιόν. Έχει ένα τόσο γλυκό ροζ χρώμα και μυρίζει ωραία. Θα το δοκιμάσω. Σούπερ! Είναι γλυκό! Τέλειο! Θα το βάλω στα χείλη μου. Φαίνεται πολύ ωραίο. Έγινα ακόμα πιο όμορφη, αγόρια, έτσι δεν είναι? Ναι, ξέρω. Είμαι υπέροχη. Έχω μια ιδέα. Εδώ έχω ένα βαζάκι με ροζ τρούφα. Ανοίγω. Τη βάζω στο πιάτο. Και τώρα βουτάω τα χείλη μου μέσα. Είναι τόσο κολλώδη που η τρούφα κολλάει εύκολα. Βγήκε τέλεια. Τώρα μπορώ να στέλνω γλυκά φιλιά. Τέλειο. Νόστιμο. Πολύ ωραίο. Μπόμπι, συνέχισε, μην κάθεσαι. Φυσικά, θα δοκιμάσω την τούρτα μου. Φαίνεται νόστιμη. Θα τη σκίσω με τα χέρια μου. Έτσι δεν έχω ξαναφάει τούρτες. Μπόμπι, παλιά ήσουν τόσο όμορφος και γλυκός. Τώρα έχεις τούρτα στο πρόσωπό σου. Πού είναι η τρόπη σου? Δεν μου αρέσεις πια. Πολύ ωραία. Την έφαγα όλη. Ήταν νόστιμη. Λερώθηκα. Θα το διορθώσω. Γυρίζω την μπλούζα ανάποδα έτσι. Είμαι πάλι καθαρός και φρέσκος. Τι γίνεται με το πρόσωπά σας? Έγιναν πολύχρωμα. Τι ωραίο. Τι φρίκι! Παιδιά, αφήστε την Μπρίτνη ήσυχη. Καλύτερα πιάστε τα καινούρια σας γλυκά. Η Μπρίτνη έχει κοκακόλα. Είναι ροζ. Ο Τόμ έχει μάτια ζελεδάκια. Και ο Μπόμπι έχει ένα αυγό Kinder. Ο Τόμ θέλει να ξεκινήσει, αλλά η Μπρίτνη ήδη αποφάσισε ότι εκείνη θα πάει πρώτη. Φυσικά. Ανοίγω. Το κατάφερα. Δοκιμάζω. Wow! Νόστιμη κοκακόλα. Έχω μια ιδέα. Παίρνω ένα ταψί που παγώνει. Ρίχνω εδώ την κοκακόλα μου. Βάζω και γάλα. Προσθέτω λίγη τρούφα. Και στο τέλος παίρνω μια σπάτουλα και μαζεύω το παγωτό. Πρέπει να βγει πεντανόστιμο. Το κόβω λωρίδες και το τυλίγω σε ρολάκια. Έτσι. Θα το βάλω στο πιάτο τώρα. Εδώ. Μένει μόνο να το δοκιμάσω. Το παγωτό είναι έτοιμο. Τι λέει η γεύση? Τι νοστιμιά. Ναι, είναι καλύτερα από αληθινό παγωτό. Σταμάτα, φύγε Τόμ. Δοκίμασε το δικό σου. Εντάξει, έχω ολόκληρο κουβά μάτια ζελεδάκια. Αυτά μου αρέσουν πολύ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Γλυκό. Άλλο ένα και άλλο και άλλο. Δεν μπορώ να σταματήσω. Πόσα μάτια έχει βάλει στο στόμα του? Έχασε το μέτρημα. Πνίγομαι. Όχι, βοήθεια. Δεν μπορώ να κουνήσω το δαγόνι. Γύρνα, θα σε σώσω τώρα. Όχι, πονάω, δεν βοήθησε. Τι να κάνουμε? Μπόμπι, έχεις καμιά ιδέα? Ναι, έχω αυτή τη βεντούζα. Θα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, τώρα μισό λεπτάκι. Μπορεί να σε βοηθήσει. Τραβάω. Τα καταφέραμε. Ευχαριστώ, Μπρίτνη. Δεν χρειάζομαι τη βεντούζα. Εγώ ξεκινάω. Λοιπόν, βαρύ είναι. Θα σπάσω το αυγό. Χρησιμοποίησα το ειδικό χτύπημά μου. Τι ζωντανό φίδι, τρομάρα μου, φοβάμαι. Φύγετε. Μην κουνηθείτε καθόλου. Έφυγε. Φοβήθηκα, παιδιά. Τι ωραία που το φίδι έφυγε. Ωραία. Τι γίνεται με τα χέρια μας? Έχουμε γίνει πολύχρωμοι, τρομάρα μου. Σοκαρίστηκα, παιδιά. Είμαι εντελώς πράσινος. Τι